Γεια σας. Ελπίζω λοιπόν να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε λοιπόν και πάλι πίσω στο Greek A S M R Vibes YouTube channel. Το σημερινό βίντεο, όπως είδατε και από το τίτλο, έχει να κάνει με τη συνέχεια του βιβλίου από εκεί που είχαμε μείνει. Επεισόδιο τώρα πάμε, νομίζω, 10ο, αν θυμάμαι καλά, Ναι, 10ο. Πάμε κατευθείαν στην συνέχεια του βιβλίου μας, από εκεί που είχαμε μείνει. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Κάνει πολύ ωραίο ήχο το εξώφυλλο. Λοιπόν, το σελίδο-δείκτη μου, εδώ τον έχω. Είχαμε μείνει, να σας θυμίσω κιόλας και που είχαμε μείνει. Είχαμε μείνει εκεί που έλεγε, είχαμε μείνει στο ημερολόγιο αυτού του μαθητή. Και έλεγε για, τέλος πάντων, το ηλίθιος κατά το σχολείο. Λοιπόν, ξεκινά πάλι σε 2 εβδομάδες. Στην αρχή σκέφτηκα να μην πάω, μα άλλαξα γνώμη. Αποφάσισα να κάνω κάτι άλλο. Το έχω σκεφτεί αμέτρητες φορές και τώρα είμαι σίγουρος. Δεν έχω τίποτα να χάσω. Καληνύχτα, και στο ιστερόγραφο που έγραφε ότι για το Λόμπαν, το χάμστερ του που μαδάει συνέχεια και είναι άσχημος και ιδιαστικός στον μισό. Και σας είχα πει κάτι για τα αποθυμένα του. Έτσι. Ωραία. Οκ. Φεύγουμε λοιπόν από εδώ και πάμε. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε όμορφα. Ξεκινάμε με τη σύσκεψη αυτή στη Σουηδική αστυνομία με την Άστριτ Τούβεσον, τη Λίλια, τον Μολάντερ και τον Κλίπαν. Λείπει ο Φάμπιαν. Ο Φάμπιαν τώρα λείπει αφού τον έβγαλε από την υπόθεση. Και αυτό είναι το θέμα, ότι εμένα κάπως με έχει στενοχωρήσει αυτό, γιατί κατά βάθος τον έχω κατασυμπαθήσει. Όλους τους συμπαθώ δηλαδή, τους ήρωες του βιβλίου, αλλά τον Φάμπιαν και τον Φάμπιαν επίσης τον συμπαθώ, αλλά είναι ο κεντρικός ήρωας του βιβλίου, νομίζω ότι το δούμε παρακάτω. Δεν τον έχει βγάλει ο συγγραφέας. Λοιπόν, ξεκινώ λοιπόν. Λοιπόν, η Λίλια, ο Μολάντερ και ο Κλίπαν καθόταν ήδη στην αίθουσα συσκέψεων όταν έφτασε η Άστριτ Τούβεσον με έναν δίσκο γεμάτο αρωματικούς λάτε και ένα σακουλάκι κρουασάν. Τα κουρασμένα πρόσωπα ξαφνικά χαμογέλασαν και ο Κλίπαν άρχισε να αστιεύεται για το πόσο θα χόντρινε εάν δεν διαλεύκαναν γρήγορα την υπόθεση. Το έχουν ρίξει εκεί. Τι να κάνουμε, δεν βγαίνει έλεος. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να σας πω ότι ο Φάμπιαν Ρίσκ είναι εκτός από αυτή την στιγμή. Ενημέρωσε η Τούβεσον την ομάδα μοιράζοντας τους καφέδες. Πολύ κρίμα. Εγώ τον συμπαθούσα πολύ, είπε ο Κλίπαν. Ήθελα και εγώ να μείνει, αλλά αυτό ήταν αδύνατον, λέει η Τούβεσον. Επόμενο ήταν, πήρε το λόγο η Λίλια. Ήταν στην τάξη και δεν μπορούμε να τους συμπεριφερόμαστε διαφορετικά από ό,τι στους άλλους. Δεν φαντάζομαι τον θεωρήσει ύποπτο, είπε ο Μολάντερ. Θα ήταν παρατραβηγμένο να τον θεωρήσω ύποπτο, όμως νομίζω πως είπαμε αρκετά. Τους διέκοψε η Τούβεσον, κοιτάζοντας έντονα τη Λίλια. Εντάξει, ρωτάει η Τούβεσον. Η Λίλια και οι άλλοι, το γνωστό, το ξέρετε. Τι κάνανε, έγνεψαν καταφατικά. Σας έλειψε νάτο, ορίστε, αυτό είναι. Τελείως. Λοιπόν, και άρχισαν να εξετάζουν τις καινούριες πληροφορίες. Η Λίλια είπε ότι είχε επικοινωνήσει με όλες τις αεροπορικές εταιρείες, αλλά καμία τους δεν είχε επιβάτη με το όνομα Ρούνε Σμέκελ ή Κλάς Μέλβικ τις τελευταίες μέρες. Μπορεί να πέρασε στη Δανία με άλλο αυτοκίνητο και τώρα ίσως βρίσκεται ήδη στη Γερμανία.
υπέθεσε ο Κλίπαν, παίρνοντας κι άλλο ένα κουρασάν, ο φαγάς της παρέας. Λοιπόν, έχουμε εκδώσει διεθνές ένταλμα σύλληψης, αλλά προς το παρόν θα συνεχίσουμε υποθέτοντας ότι βρίσκεται ακόμα στη Σουηδία. Καταφέρατε να βρείτε κάποιον άλλον από την τάξη? Έχουμε σχεδόν τελειώσει, έτσι δεν είναι, Λίλια? Ρώτησε ο Κλίπαν. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε, επιβεβαίωσε η Λίλια. Θα προτιμούσα να τους τσεκάραμε με μια επίσημη λίστα της τάξης, αλλά δεν βρήκαμε. Γιατί? Δεν υποτίθεται ότι υπάρχει ένα αντίγραφο στα αρχεία της πόλης? Ρώτησε η Τούδεσο και στράφηκε προς τον Κλίπαν. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχει, αλλά ο ηλεκτρονικός κατάλογος των αρχείων κράσαρε. Τι εννοείς κράσαρε? Θυμάστε την κυβερνοεπίθεση που δέχτηκε το Δημαρχείο τον περασμένο Μάιο? Ναι, φυσικά, είχαν βομβαρδίσει με mail, είπε η Λίλια. Ναι, και πιθανόν με αμέτρητους ιούς και δούριους ύπους. Ο υπολογιστής που περιείχε τον κατάλογο με τα αρχεία της πόλης τα τίναξε επίσης. Πολύ βολικό, είπε η Τούδεσο. Υπερβολικά βολικό, αν ρωτάτε εμένα. Δεν θα καταλαβαίνω. Αν υπάρχει φυσικό αρχείο θα έπρεπε να μπορούμε να το βρούμε, είπε η Λίλια. Δίχως τον κατάλογο δεν έχουν τον αριθμό του αρχείου. Και δίχως τον αριθμό του αρχείου είναι σαν να ψάχνουμε ψήλο στα χερά. Και ακόμα χειρότερα. Είπαν ότι θα έκαναν μία προσπάθεια, αλλά θα πάρει εβδομάδες, εάν είμαστε τυχεροί. Η Τούδεσον δεν είπε τίποτα και μετά κούνησε το κεφάλι. Είναι μάταιο. Στράφηκε στη Λίλια. Πόσοι από τους μαθητές που αναγνωρίσαμε ζουν ακόμα στην επαρχία Σκόνα? Όλοι ζουν εδώ, εκτός από έναν που μένει στο Όσλο. Μετακόμισε και πήγε Νορβηγία αυτός. Ο μοναδικός. Ωστόσο, πολλοί είναι διακοπές αυτή τη στιγμή, πρόσθεσε ο Κλίπαν. Ας φτιάξουμε λοιπόν μια λίστα και ας βάλουμε τα ονόματα με τη σειρά που θέλαμε να επικοινωνήσουμε. Προτεραιότητά μας όμως είναι να μάθουμε εάν κινδυνεύουν και οι άλλοι. Το έκανα ήδη, λέει η Λίλια. Έχω επικοινωνήσει με μερικούς. Ναι, και μέχρι στιγμής όλοι περιγράφουν, λέει, τους συμμαθητές τους ως αγίους, που μοίραζαν απλόχερα αγάπη στους γύρω τους. Ο Κλίπαν γέλασε και κούνησε το κεφάλι. Μάλιστα. Ας ελπίσουμε ότι ο Γιώργιον και ο Κλένλι θα είναι τα μόνα θύματα, είπε η Τούδεσον και τη στράφηκε στο Μολάντερ. Δεν μου λέτε τελειώσατε με το σπίτι του Σπέκελ? Σχεδόν, εκτός από μερικά αποτυπώματα. Και διάφορα τέτοια δεν έχουμε βρει κάτι το ενδιαφέρον. Έλπισα να βρούμε έστω ένα δεύτερο κλειδί αυτοκινήτου, αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Μήπως έχει κανένα εξοχικό? Ρωτάει ο Κλίπαν. Τίποτα καταχωρισμένο στο όνομά του, ενημέρωσε η Λίλια. Μια και μιλάμε για εξοχικά, είπε ο Μολάντερ, μοιράζοντας αντίγραφα από τις απροσπρόμαυρες φωτογραφίες που βρήκε στο σπίτι του Σπέκελ. Βρήκαμε και αυτά στο σπίτι του. Αν είναι το εξοχικό του στο εξωτερικό, δεν είναι απαραίτητο να είναι καταχωρισμένο στη Σουηδία. Κοίταξαν τις φωτογραφίες με το τοπίο και την πόλη. Ξέρεις που τραβήθηκαν οι φωτογραφίες? Ρώτησε ο Κλίπαν τον Μολάντερ, το πρόσωπο του οποίου ξαφνικά φωτίστηκε. Στην αρχή νόμιζα πως ήταν το Καρκασόν. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ αυτό το μέρος της Γαλλίας. Για να μην αναφέρω ότι το Καρκασόν είναι ένα από το αγαπημένο μου παιχνίδι. Το κοίταξαν όλοι με απορία. Τι, δεν έχετε παίξει ποτέ Καρκασόν? Όλοι κούνησαν αρνητικά το κεφάλι. Ω Θεέ μου, δεν ξέρετε τίποτα, είπε με απόγνωση ο Μολάντερ. Όμως μετά κατάλαβες ότι η φωτογραφία δεν είναι από το Καρκασόν, είπε η Τούδεσον. Ακριβώς. Ανέλησα τις φωτογραφίες και το τοπίο είναι σίγουρα στην Κράς. Γκράς, όχι Κράς, Γκράς, που βρίσκεται επίσης στη Νότια Γαλλία, αλλά πιο ανατολικά. Έχω πάει εκεί. Έχει ακούσει κανείς την ταινία «Το Άρωμα»? Ναι, είπε ο Κλίπαν. Δεν είναι αυτή που είμαι σίγουρη πως ήταν.
αλλά μήπως να το συζητούσαμε άλλη φορά, είπε η Τούδεσον. Τώρα ας προσπαθήσουμε να βρούμε αν έχει εξοχικό στο κράσι. Να σας πω και άλλο ένα στοιχείο που ήρθε στα χέρια μου. Και ξέρετε για ποιο πράγμα θα μιλήσει. Σήκωσε ψηλά το κλειδί που έδωσε ο Φάμπιαν σε εκείνη. Τι άλλο. Το πήρα από τον Ρίσκ που μου είπε ότι είναι για ένα χρηματοκιβώτιο στην κουζίνα του Κλέν. Έψαξα ήδη στην κουζίνα και σε διαβεβαιώνω ότι δεν υπάρχει χρηματοκιβώτιο, είπε ο Μολάντερ. Θέλω να πάτε με την Ιρίαν και να κοιτάξετε ξανά. Να κοιτάξετε ξανά και ξανά για σιγουριά. Η Τούδεσον έσπρωξε το κλειδί πάνω στο τραπέζι προς την Ιρίαν και στράφηκε στον Κλίπαν. Πώς πάει η έρευνα με τα McDonald's? Έχω επικοινωνήσει με όλα τα καταστήματα που βρήκαμε, αλλά μέχρι στιγμής κανείς δεν τον αναγνωρίζει. Μέχρι στιγμής δουλεύουν σε βάρδιες, επομένως δεν έχω μιλήσει ακόμα με όλους. Εντάξει. Τι άλλο έχουμε? Καμία πληροφορία από τον κόσμο από τότε που δημοσιεύσαμε τη φωτογραφία? Όχι ακριβώς, είπε ο Κλίπαν. Τι εννοείς όχι ακριβώς? Για να μην πολυλογώ, δεν έχουμε μάθει κάτι αξιοσημείωτο. Αυτό μπορεί να είναι αλήθεια, αλλά εγώ θέλω να πολυλογήσεις, λέει η Τούδεσον. Εκτός από τους συνήθεις τρελούς πήραν και δύο ασθενείς του που ισχυρίζονται ότι τον είδαν σε Φόρστα, Μπολμούρα και Γκρούμς. Για να αναφέρω μερικά από τα μέρη. Ένας είπε ότι ο Σμέκελ που εμφύτευσε ένα GPS στην κοιλιά ώστε να τον εντοπίζει κάθε φορά που του ερχόταν όρεξη για ανθρώπινη σάρκα. Τι? Στην κοιλιά ώστε να τον εντοπίζει κάθε φορά, λέει, που του ερχόταν όρεξη για ανθρώπινη σάρκα. Υπάρχει κάτι τέτοιο? Πρώτη φορά τα ακούω. Συνεχίζω. Πολλά θα μάθουμε εδώ με αυτό. Τέλος πάντων. Υπέροχα. Και ο άλλος ο ασθενής τι είπε? Η δική του ιστορία είναι λίγο αστεία. Ισχυρίζεται ότι ο Σμέκελ τον βίασε όσο ήταν ανέστητος στο χειρουργικό τραπέζι. Αστεία είπες? Ρώτησε η Λίλια. Δεν τελείωσα. Λέει πως συνέβη κάποια στιγμή το 1998. Όταν ρώτησα γιατί δεν είχε αναφέρει το περιστατικό, απάντησε ότι έπαθε αιμορροίδες μετά τον βιασμό και τρεπόταν να το πει στην αστυνομία. Ο Κλίπαν ξεκαρδίστηκε στα γέλια. Όχι. Η Λίλια αντάλλαξε ματιές με την Τούδεσον και τον Μολάντερ. Προσπαθούσαν και οι τρεις να συγκρατήσουν τα γέλια τους. Δεν ξέρω, και εμένα λίγο κάπως περίεργο μου φαίνεται αυτό τώρα, δεν ξέρω πού το διάβασα. Okay. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, τι τον έκανε να το πει έτσι ξαφνικά? Ρώτησε η Τούδεσον. Από ό,τι κατάλαβα μόλις άρχισε να το περνάνε. Αιμορροίδες 22 ετών? Ρώτησε η Λίλια. Όταν ο Κλίπαν έγνεψε καταφατικά, δεν μπόρεσε να συγκρατηθεί άλλο. Δεν τηλεφώνησε ο Λίνκερτ Πάρσον? Ρώτησε ο Μολάντερ. Ο Λίνκ? Τώρα θα σας έλεγα γι' αυτό. Ισχυρίζεται πως ξέρει που ακριβώς βρίσκεται ο δολοφόνος. Μη μου πεις, ειρωνεύτηκε η Λίλια. Είπε πως το κατάλαβε? Είπε και έχει ως συνήθως τη δική του απίστευτη θεωρία. Πιστεύει ότι ο Κλάς σχεδίαζε την εκδίκησή του από τα σχολικά του χρόνια και το κατάλαβε από τα γκράφιτι στους στίχους του σχολείου. Ο Λίνκ είπε να τον αφήσουμε να συγκεντρώσει και να αποδικοποιήσει όλα τα γκράφιτι από τις τουαλέτες του σχολείου Φρίντι Κάστλ. Κανείς δεν φάνηκε να έχει πει κάτι. Όλοι στο αστυνομικό τμήμα του Χέλσινμποργκ γνώριζαν τον 68χρονο Λίνκερτ Πάρσον και τις αμέτρητες διαταραχές του. Είχε το παρατσούκλι Link ή σύνδρομο Πάρσον.
Ωραία. Το μεγαλύτερο όνειρο του Λίνκερτ Πάρσον ήταν να γίνει detective, αλλά αφού απέτυχε να μπει στην αστυνομική ακαδημία, έπειτα από 5 προσπάθειες, είχε γίνει επιστάτης στο σχολείο Φρίντι Κάστλ, όπου εργάστηκε μέχρι που κατηγορήθηκε για σεξουαλική παρενόχληση. Είχε ανοίξει μια τρύπα στα ντους των κοριτσιών. Παρόλο που ο εισαγγελέας είχε ζητήσει τη φυλάκιση του, τελικά του επιβλήθηκε πρόστιμο και υποχρεώθηκε να δει ψυχολόγο. Λογικό. Όλοι στο τμήμα γνώριζαν πόσο καλά είχε πάει η θεραπεία. Αυτή την εποχή αυτοαποκαλούταν detective και είχε τυπώσει ακόμα και επαγγελματικές κάρτες Linked Parson Παύλα λύνει τα άλυτα. Οκ. Ωραίο επάγγελμα. Δεν το έχω ξανακούσει. Τι να πω. Λοιπόν, συνεχίζω. Τα τελευταία 5 χρόνια η Ντούβεσον και η ομάδα της δεν είχαν δουλέψει ούτε μία υπόθεση δίχως τις θεωρίες του Λίνκερτ. Η μια πιο εξωφρενική και γελία από την άλλη. Παρά τα ελαττώματά του, όλοι τον συμπαθούσαν και συχνά τον καλούσαν για καφέ ώστε να ακούσουν τις θεωρίες του. Όμως σήμερα κανείς δεν γελούσε. Κανονικά αυτή μία από τις πολλές θεωρίες του Link, τρελή και απίθανη, ωστόσο κανείς τους δεν μπορούσε να την απορρίψει, επειδή όλοι πίστευαν πως τα πάντα ήταν πιθανά σε αυτή την υπόθεση. Σωστό. Η θεωρία ότι ο δράστης είχε αφήσει στοιχεία σε γκράφιτι έμοιαζε τόσο πιθανή όσο κάθε άλλη. «Τι θέλει?» ρώτησε η Ντούβεσον. Τα συνηθισμένα. Καφέ και μίνι ρολά σοκολάτας», απάντησε ο Κλίπ. «Τάρτα αμυγδάλου δεν ζητάει συνήθως?» ρώτησε ο Μολάντερ. Αυτό πριν σφινοθύλει στο κεφάλι του η πεποίθηση ότι το φεμινιστικό κίνημα τα δηλητηριάζει με θηλυκές ορμόνες, με θηλυκές ορμόνες του σεξ, για να ανατρέψει την πατριαρχία. Δεν θα προτιμούσαν να δηλητηριάσουν τα ρολά? Και σταματάει εκεί. Και συνεχίζει προφανώς με τον τύπο την περιπέτεια του τύπου. Ναι. Αυτό με αυτό ξεκινάει. Για πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν, είχε ολόκληρο το βαγόνι στη διάθεσή του όταν επιβιβάστηκε στο τρένο του Χέλσινμποργκ. Αλλά καθώς πλησίαζαν στην Κοπενχάγη, όλο και περισσότεροι επιβάτες ανέβαιναν, μέχρι να φτάσουν στη στάση, Χέλερουπ. Είχαν γεμίσει όλες οι θέσεις. Οι περισσότεροι φορούσαν ακουστικά και διάβαζαν τις εφημερίδες τους που είχαν αφιερώσει σελίδες στην έρευνα της δανέζικης αστυνομίας για τον εντοπισμό του. Ο Σουηδός δολοφόνος. Το όνομά του Ρούνε Σμέκερ. Το γράφει στις εφημερίδες. Πήρε μια ξεχασμένη εφημερίδα και την άνοιξε στο άρθρο που περιέγραφε με κάθε λεπτομέρεια πώς είχε σκοτώσει τον Γιώργεν και τον Γκλεν και πιο πρόσφατα τη Μέτε Λουίς Ρίσκορτ. Ξέσπασε σε τόσο δυνατά γέλια όταν διάβασε το δισέλιδο άρθρο για τη διαρκή διαμάχη ανάμεσα στη δανέζικη και τη σουηδική αστυνομία που η γυναίκα δίπλα του τον κοίταξε περίεργα. Αφιέρωσε όλη την ώρα εκτός από το τελευταίο τέταρτο της διαδρομής με το τρένο κατά μήκος της δανέζικης χρυσής ακτής, καταστρώνοντας και τελειοποιώντας το καινούριο του σχέδιο. Για πάμε να δούμε τι σχεδιάζει τώρα. Θέλει κάποιον, έχει γούστο να θέλει να σκοτώσει κι άλλον. Αλλά σίγουρα. Τι ρωτάω τώρα, τα αυτονόητα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, όσο περισσότερο το σκεφτόταν, τόσο τα κομμάτια έμοιαζαν να μπαίνουν στη θέση τους. Η νέα ιδέα του είχε έρθει τη στιγμή που ο Φάμπιαν Ρίσκ άνοιγε την πόρτα στη Λίνα Πούλσον. Τι? Λίγο creepy αυτό τώρα όμως. Τον παρακολουθεί την κάθε του κίνηση.
Και έχει γούστο το επόμενο θύμα να είναι ο Φάμπιαν. Σίγουρα. Εγώ λέω ότι είναι σίγουρο ο Φάμπιαν. Θα δούμε. Ελπίζω πως όχι. Τέλος πάντων, καλό θα ήταν να μην ήταν κανένας, αλλά τέλος πάντων. Οκ. Προχωράμε. Συνεχίζω. Δεν μπορούσε να εξηγήσει, λέει, τον συγχρονισμό, μια και το σχέδιο, λέει, δεν περιλάμβανε, λέει, τη Λίνα. Ήταν απασχολημένος με δύο μεγάλα και φαινομενικά αξεπέραστα εμπόδια. Την απρόσμενη συγκοπή της Μόνικα Κρουσενκουάνα και τις ενέργειες του Φάμπιαν που είχαν κάνει έξαλλη την αστυνομία. Δεν ήταν η πρώτη φορά που έβρισκε συναρπαστικό να έχει δύο προβλήματα αντί για ένα, γιατί κατά κανόνα το ένα αποτελούσε τη λύση για το άλλο. Κατέβηκε στο σταθμό Ούστερπορτ και εντυπωσιάστηκε με τους μεγάλους φαρδίους δρόμους της Κοπενχάγης. Πήγε στη Δανία τώρα. Από τη Δανία τώρα τα σκέφτεται αυτά. Οκ. Λοιπόν, κάθε κατεύθυνση είχε 3 ή 4 λωρίδες καθώς και ποδηλατόδρομους και πεζοδρόμια. Η Στοκχόλμη δεν είχε τόσο μεγάλους δρόμους κι όμως η Σουηδική πόλη είχε κλέψει τον τίτλο «Πρωτεύουσα της Σκανδιναβίας» κάτω από τη μύτη των Δανών. Δεν ήταν να απορεί κανείς για την οργή τους. Διέσχισε τη λεωφόρο Dag Hammarskjölds. Οκ. Προς το Ústerbro. Και είδε ότι σχεδόν κάθε πρωτοσέλιδο αναφερόταν στο κυνήγι του ίδιου και στην ερωτική περιπέτεια του Ρίσκ. Viral θα γίνει αυτός ο Ρίσκ, δεν υπάρχει. Λοιπόν, έμαθε επίσης ότι τώρα καταζητούνταν διεθνώς. Καθόλου κακό. Καθόλου κακό, σκέφτηκε και κάθισε σε ένα από τα εξωτερικά τραπεζάκια του καφέ Dag. Έφαγε την κοτοσαλάτα και άδειασε το ποτήρι με το νερό. Ο σερβιτόρος πήρε τα πιάτα από το τραπέζι του και εκείνος παρήγγειλε ένα διπλό εσπρέσο. Να τον κρατήσει. Δεν παραπονιόταν, αυτή τη στιγμή τα πράγματα πήγαιναν ακριβώς όπως τα είχε σχεδιάσει. Τι δηλαδή, κοίταξε γύρω του και αφουγκράστηκε. Όλοι συζητούσαν γι' αυτόν, ωστόσο κανείς δεν τον αναγνώριζε. Άλλοτε θα χαιρόταν να ήταν στο επίκεντρο της δημοσιότητας για λίγο, αλλά όχι τώρα. Ήθελε περισσότερα. Όταν τελείωνε, κανείς δεν θα μπορούσε να τον ξεχάσει. Ήπιε τον εσπρέσο μονορούφι. Γερό στο μάχη. Και κοίταξε το ρολόι του. Ήταν σχεδόν 2:30. Σύμφωνα με το GPS θα του έπαιρνε 15 λεπτά να φτάσει στο σημείο με τα πόδια. Άφησε ένα γενναίο φιλοδόρημα και ξεκίνησε για το... Αυτό δεν λέγεται με τίποτα. Αυτό δεν λέγεται με Ριξχοσπιτάλε. Εντάξει. Αργό, αλλά το έλεγα. Είναι τη γλώσσα μου. Λοιπόν, είχε έρθει η ώρα να αφαιρέσει ακόμα μία αθώα ζωή. Ποια ζωή πάλι θέλει να αφαιρέσει? Συνεχίζω. Οι κυρίες προηγούνται. Ο Ίνκβαρ Μολάντερ σήκωσε την ταινία σήμανσης της αστυνομίας και άφησε την Ιρία Λίλια να περάσει μπροστά στον κήπο του σπιτιού του Γκλεν Κράγκβιστ. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος, λέει, αλλά πιστεύω ότι εδώ τον έπιασε ο δολοφόνος. Λοιπόν, η Λίλια κοίταξε γύρω της στο στενό χολ που οδηγούσε μέσα στο σπίτι. Εδώ, ο Μολάντερ έγνεψε καταφατικά. Πρέπει να τις μετράμε αυτές τις στιγμές που λένε όσες φορές λέει έγνεψε καταφατικά πραγματικά. Και δεν τις έχω μετρήσει. Να πω, δεν ξέρω τώρα πόσες είμαστε. Λοιπόν, ο δράστης λέει, συνεχίζω, ο δράστης μάλλον χτύπησε το κουδούνι και περίμενε το θύμα του να ανοίξει. Όταν το έκανε, ο δικός μας τον έριξε αναίσθητο χρησιμοποιώντας κάποιο αναισθητικό. Όπως έκανε και με το Γιώκε, δηλαδή. Ακριβώς, είπε ο Μολάντερ.
τέλος πάντων, πιστεύω ότι κατέρευσε και χτύπησε το κεφάλι του εδώ. Συνέχισε και έδειξε, λέτε, την αιχμηρή γωνία μιας μεταλλικής παπουτσιοθήκης. Αυτό εξηγεί το τραύμα στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Η Λίλια έσκυψε, μα δεν είδε τίποτα. Πιστεύω ότι ο δράσης τον έσυρε στο σπίτι και τον έβγαλε από την πίσω αυλή που δεν είναι ορατή από το δρόμο. Ναι, αν είχε πληγεί στο κεφάλι και τον έσυρε μέσα στο σπίτι, δεν θα υπήρχαν ίχνη αίματος. Η Λίλια κοίταξε το πλαστικό πάτωμα, αλλά δεν είδε κάτι που να μοιάζει με αίμα. Κοίτα εδώ. Ο Μολάντερ γονάτισε, έσυρε τον δίχτυ του στη γωνία της παπουτσιοθήκης και σήκωσε το καθαρό δάχτυλό του στη Λίλια, η οποία είχε αρχίσει να χάνει την υπομονή της με την αναπαράσταση. Ο Μολάντερ την αγνόησε και άγγιξε άλλο ένα σημείο. Έδειξε πάλι στη Λίλια το δάχτυλό του, το οποίο ήταν σκουνισμένο. Βλέπεις, καθάρισε μετά. Παντού στο σπίτι υπάρχει σκόνη εκτός από το χολ. Έδειξε το πάτωμα του χολ και μετά σηκώθηκε και προχώρησε προς τα μέσα. Τον ακολούθησε η Λίλια. Μα γιατί όμως να μπει στο κόπο να καθαρίσει μερικές σταγόνες αίμα όταν ο τόπος του εκκλίματος είναι γεμάτος? Τι να σου πω, το ίδιο αναρωτήθηκα και εγώ. Η μόνη απάντηση που βρίσκω είναι ότι ο φόνος του Γκλεν δεν έγινε όπως τον είχε σχεδιάσει. Ο δράστης δεν είχε προβλέψει ότι το θύμα θα έπεφτε πάνω στην παπουτσοθήκη και θα έσκυζε το κεφάλι του. Και είμαι σίγουρος ότι αυτός ο τύπος θα έκανε τα πάντα για να ακολουθήσει κατά γράμμα το σχέδιό του. Κάτι ξέρει αυτός που το λέει. Και όντως έτσι είναι. Είναι ενδιαφέρον ωστόσο, γιατί λίγο αίμα εδώ δεν θα μας είχε δώσει και κανένα τρομερό πλεονέκτημα, αλλά ότι ο δολοφόνος δεν είχε χρόνο να αναλύσει τις συνέπειες. Έτσι λοιπόν καθάρισε το αίμα όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Με τι το καθάρισε τώρα, το βρήκες αυτό? Νομίζω πως χρησιμοποίησε πανί. Από ό,τι φαίνεται το ξέπλυνε και το έστεψε. Η Λίλια συνέχισε, κοίταξε στην αποθήκη που περιείχε μια ηλεκτρική σκούπα, ένα κουβά, μερικά καθαριστικά και ένα χαμηλό ανοξίδωτο νεροχύτη. Άγγιξε το πανί που κρεμόταν από έναν λάντζο και κοίταξε το πάτωμα ακριβώς από κάτω του. Δεν υπήρχαν σταγόνες, που σημαίνει ότι δεν ήταν αρκετά υγρό ώστε να στάξει. Οκ, καλύτερα να συνεχίσουμε, είπε ο Μολάντερ, κατευθύνθηκε προς την κουζίνα. Η Λίλια κοντοστάθηκε σαν κάτι μέσα της να της έλεγε ότι έπρεπε να μείνει στην αποθήκη και να εξετάσει πιο σχολαστικά. «Η Ριάν», τη φώναξε ο Μολάντερ από μέσα. «Μπορούμε να ρωτήσουμε και τον Ρίσκ, αλλά είμαι σίγουρος πως ο Γκλεν έκανε κοπάρα από το μάθημα των οικοκυρικών». Μάθημα είναι αυτό, έτσι? Για μάθημα λέει τώρα. Οκ. Ο Μολάντερ άνοιξε την πόρτα της κουζίνας. Οι κυρίες προηγούνται. Η Λίλια μπήκε στην κουζίνα και αμέσως κατάλαβε ότι ο Μολάντερ είχε δίκιο. Στον πάγκο υπήρχε μια στίβα άπλυτα πιάτα και στο τραπέζι κουτιά με μισοφαγωμένες πίτσες, όλες με ανανά. Οκ. Ναι. Στις εστίες της κουζίνας λοιπόν υπήρχαν δύο σκεύη. Ένα με μπουχλιασμένα μακαρόνια και ένα άλλο με σάλτσα για κρέας γεμάτη σκουλίκια. Οι μύγες πετούσαν παντού, σαν να μην ήξεραν από πού να πρωτοξεκινήσουν το φαγοπότη. Η χαρά τους μεγάλη αυτή. Εντάξει. Κάθε ανάσα μέσα στη δυσοδεία ήταν σαν να σε έφερνε ένα βήμα πιο κοντά στο θάνατο. Η Λίλια προσπάθησε να εισπνέει όσο το δυνατόν λιγότερο και έτρεξε να ανοίξει το παράθυρο. «Ας τα πάρουμε λοιπόν από την αρχή και τελειώνουμε από εδώ μέσα», είπε ο Μολάντερ. «Από τη στιγμή που δεν υπάρχει χρηματοκιβώτια, σε εμφανές σημείο, εντάξει, μπορούμε να υποθέσουμε ότι είναι κάπου κρυμμένο». «Έλα, αλήθεια», ειρωνεύτηκε η Λίλια. «Ναι, δεν τελείωσα. Ακόμα και αν το χρηματοκιβώτιο είναι κρυμμένο, πιθανόν δεν θα ήθελε να είναι δυσπρόσιτο, έτσι δεν είναι?» «Δίκιο έχεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το ψάξιμο», του λέει η Λίλια.
Τράβηξε το ψυγείο και έριξε μια ματιά η Λίλη από πίσω από το ψυγείο. Δεν βρήκε τίποτα τον ενδιαφέρον, λέει. Τουλάχιστον ξέρουμε, λέει, ότι δεν είναι πίσω από το ψυγείο. Διαφορετικά θα υπήρχαν σημάδια στο πλαστικό πάτωμα. Η Λίλια κοίταξε κάτω και είδε τις γκρατσουνιές που μόλις είχε κάνει το ψυγείο. Τα παράτησε αναστενάζοντας. Λοιπόν, παρακάτω να διαβάσω. Λοιπόν, ήταν παραπάνω, λέει. Λέει για το Μολάντερ, λέει τώρα εδώ πέρα, λέει ότι όλη η φάση αυτή του έμοιαζε σαν παιχνίδι και σαν αυτό. Εντάξει, οκ, ναι. Λοιπόν, άρα λέει, συνεχίζω το διάλογο. Άρα λέει, πού είναι? Ξέρεις, έτσι δεν είναι? Ιδέα δεν έχω. Σήκωσε τα χέρια ψηλά και έκανε μια θεατρική παύση. Αλλά θυμίσω ότι σου είπα μόλις τώρα, μάλλον είναι σε ένα μέρος κρυφό αλλά εύκολα προσβάσιμο. Η Λίλια κοίταξε γύρω της. Δεν υπήρχαν πίνακες να κοιτάξει από πίσω, μόνο μια αφίσα της αεροπορικής εταιρείας Thai, που απεικόνιζε μια όμορφη παραλία. Την ξεκόλλησε, αλλά ούτε και εκεί υπήρχε χρηματοκιβώτιο. Τότε της ήρθε μια ιδέα και στράφηκε προς την τουαλέτα. Γιατί όχι? Έτρεξε λοιπόν στο γωνιακό, ναι, έσκυψε, έβγαλε έξω τις κατσαρόλες, τα τηγάνια, τα ταψιά, το σουρωτήρι, έσκυψε και κοίταξε με τον βακό της. Okay. Λοιπόν, δεν ήξερε τι έψαχνε, μέχρι που είδε μια μικρή πόρτα, οπα, να το, βαμμένη στο ίδιο λευκό χρώμα με τον τοίχο. Και μια μικρή μαύρη κλειδαρότρυπα. Το βρήκαμε. Το βρήκανε. Πλησίασε, έβαλε το κλειδί και άνοιξε την μικρή αλλά βαριά πόρτα. Το ντουλαπάκι περιείχε μόνο ένα σκούρο τετράγωνο κουτί. Η Λίλια φόρεσε γάντια, το έβγαλε και το κράτησε στο φως. Ο Μολάντερ άνοιξε το καπάκι για να δουν τι περιείχε. Το κουτί ήταν γεμάτο DVD. Όλη αυτή η φασαρία για DVD έγινε. Τέλος πάντων, λοιπόν, η Λίλια άρχισε να τα βγάζει ένα-ένα, το ένα μετά το άλλο και να διαβάζει τις χειρόγραφες ετικέτες. Ταϊλάνδη το 97, μεθυσμένη γκόμενα 01. 2001 δηλαδή, με την χρονιά. Κοίτα αυτό, είπε ο Μολάντερ κρατώντας ένα δισκάκι. Επίσκεψη στο Μιέλε έγραφε το 93. Νάτος ο Φάμπια. Στην επόμενη σελίδα λέει... Ναι, λέει για τον Φάμπιαν πως περνάει την ημέρα του. Έλα ρε Φάμπιαν, πού είσαι ρε μορφή. Καλά, δεν θα σου το διαβάσω τώρα όλο αυτό. Εντάξει, τα βαρύτητα ήταν και είναι λίγο. Τέλος πάντων, ναι, λέει πως περνάει μέσα στο... Ρωτάει στην αρχή, έτσι ξεκινάει και λέει πώς σου φάνηκε, ρωτάει ο Φάμπιαν, λέει μόλις ξηκώθηκαν. Ναι, πήγανε στο φεστιβάλ κινηματογράφου της Στοκχόλμης και είδανε μια ταινία μαζί με τον γιο του, τον Τίοντορ. Καλή ήταν, λέει ο Τίοντορ. Ναι. Μετά λέει για τις αδυναμίες που είχε ο Φάμπιαν. Καλά, όχι. Λοιπόν... Περιγράφει την ταινία που είδαμε, ήταν καλύτερη, λέει, γινόταν καλύτερη όσο προχωρούσε. Όταν έληξε η τελική μάχη στο άστρο του θανάτου, ο 12χρονος Φάμπιαν είχε βγει από το σινεμά με τρεμάμενα πόδια, αλλαγμένος για πάντα. Καλά, νόμιζα ότι έλεγε την ταινία. Τέλος πάντων, καλά, οκ. Λοιπόν, κοίταξε λοιπόν στα στισμένους τώρα, λέει, για το τώρα μιλάει. Λοιπόν, όταν συνειδητοποίησε ότι είχαν βγει από την πίσω έξοδο στην οδό Σμιτχεγκόνταν. Εντάξει. Αντί για την κεντρική της οδού Σότεργκόνταν. Όλα σε όταν. Το έχετε καταλάβει, όλα σε όταν. Καταλήγουν εκεί πέρα. Ναι. Οκ. Λοιπόν, τι λες λοιπόν, λέει, για ένα γύρο. Το κοίταξε απορριμμένος ο Τίοντορ, αντίδραση στην οποία έλπιζε να δει ο Φάμπιαν. Λοιπόν, ναι.
Καλά, μετά πήγαν για φαγητό, το οκ, ναι, μόλις τελείωσαν το φαγητό, ήρθε η σερβιτόρα, τους ρώτησαν τελείωσαν και άρχισε να μαζεύει το τραπέζι. Θα θέλετε επιδόρπιο, τους ρώτησε. Τι ό,τι λες. Όχι, δεν πειράζει, έχω σκάσει. Ούτε κάτι άλλο θέλεις να πιείς και άλλη κοκακόλα. Όχι, καλά είμαι. Εγώ θα πάρω μια μπύρα, παρακαλώ. Η σερβιτόρα έγνεψε και έφυγε. Το έφαγε το καταφατικά, μπράβο. Λοιπόν, είμαι σίγουρος πως καταλαβαίνει, σκέφτηκε ο Φάμπιαν κοιτάζοντας έξω από την τζαμαρία. Δεν πιστεύω να είσαι ακόμα θυμωμένος για το Sweden Rock. Για να ξέρεις, σου είπαμε όχι για το καλό σου. Ο Τίοντρος διευκόλυσε τα μάτια και φάνηκε να ψάχνει έξοδο διαφυγής. Για να ξέρεις, σου είπαμε όχι για το καλό σου. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς να πας του χρόνου. Τι εννοεί εδώ, για να ξέρεις ότι σου είπαμε όχι για το καλό σου. Όχι, για να ξέρεις σου είπαμε όχι για το καλό σου. Εγώ δεν το διάβασα, εγώ δεν το διατύπωσα σωστά. Okay. Ναι, είμαι σίγουρος ότι μπορείς να πας του χρόνου. Σίγουρα. Ο Τίοντορ είχε στυλώσει το βλέμμα στο άδειο του ποτήρι. Λοιπόν, πώς νιώθεις? Τι? Ξέρεις γιατί μετακόμισε και για όλα. Με ρώτησες ήδη. Το ξέρω, αλλά δεν μου απάντησες. Σου αρέσει το δωμάτιό σου? Από τη στιγμή που περνάς όλο τον χρόνο σου εκεί μέσα, μάλλον δεν είναι και τόσο κακό. Ξέρω ότι είναι δύσκολο με τους φίλους σου και όλα, αλλά είμαι σίγουρος πως... Ωχ, Θεέ μου, πάψε να με πρίζεις. Λέει ο Τίοντορ. Είπα εγώ ότι είναι δύσκολο. Είπα. Τίο, ηρέμησε, δεν εννοούσα αυτό. Τότε τι στο διάλογο εννοούσες? Εσύ και η μαμά έχετε πρόβλημα, γι' αυτό μετακομίσαμε. Νομίζεις πως δεν το ξέρω? Η άφηξη της πείνας του 3 λεπτά αργότερα έσπασε με τη σιωπή και ήταν σαν ένα χαστούκι στο πρόσωπο. Ήταν απόδειξη της αποτυχίας του ως πατέρα. Ναι, ένας ρόλος που προφανώς δεν μπορούσε να αντέξει χωρίς αλκοόλ. Αποφάσισε να μην αγγίξει την πύρα του και προετοιμάστηκε για ένα ατελείωτο ταξίδι επιστροφής. Και εκεί τελειώνει. Και συνεχίζει με τον Μόρτεν πάλι. Οκ, ωραία. Θα σας διαβάσω λίγο, θα σας διαβάσω, δεν έχει πολλούς διαλόγους, θα σας διαβάσω λίγο και από αυτό, να ξέρουμε τι λέει. Τι έχει βρει τώρα ο Μόρτεν τώρα, τι είναι αυτά τώρα, εμένα μου έχει κινήσει το ενδιαφέρον. Λοιπόν, τελικά το να εντοπίσει για τον Μόρτεν στην Στρουπ, κάποιος άλλος είναι, τον αστυνομικό που αρνούταν να πεθάνει, λέει, αποδείχτηκε πιο εύκολο από όσο πίστευε. Άκουσε ένα δημοσιογράφο της Politiken και να ρωτά τη ρεσεψιονίστ στον πρώτο όροφο του νοσοκομείου σε ποιο δωμάτιο βρισκόταν ο Μόρτεν. Στη διαδρομή, λέει, εδώ αυτό θα σας διαβάσω, στη διαδρομή άκουσε τους αστυνομικούς να συζητούν για την ηρωική πράξη του Μόρτεν Στίνστρουπ. Συμφωνούσαν ότι ήταν ανόητη. Σκάσε, θα πήξει τις γκόμενες όταν επιστρέψει. Διάολε 5-5 θα τις έχει αν θέλει. Το πιθανότερο ήταν ότι οι αστυνομικοί να πήγαιναν να φρουρήσουν την είσοδο της πτέρυγας που περιλάμβανε και το δωμάτιο του Μόρτεν στην Στρουπ. Αλλά υπήρχαν αρκετά δωμάτια εκεί κοντά και δεν μπορούσε να αναγνωρίσει, λέει, με βεβαιότητα σε ποιο βρισκόταν ο Μόρτεν. Ο αεραγωγός χωριζόταν προς διάφορες κατευθύνσεις. Το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να περιμένει για κάποιο στοιχείο. Άκουσε την αστυνομικό νωρίτερα που στεκόταν έξω από ένα δωμάτιο. Προφανώς πήγαινε στον Μόρτεν για δεύτερη φορά παρά τις εντολές του γιατρού. Οι αστυνομικοί τη ζήτησαν ταυτότητα, ξεκλείδωσαν την πόρτα και άφησαν εκείνη και τον γιατρό να περάσουν, μη γνωρίζοντας πως με αυτή την πράξη υπέγραφαν τη θανατική καταδίκη του συναδέλφου τους. Και συνεχίζουμε με την Irian Λίλια στην επόμενη σελίδα που λέει σκούπισε τα δάκρυά της ακριβώς πριν μπει στην αίθουσα συσκέψεων με τους υπόλοιπους συναδέλφους της. Ποιον κυνηγούσαν αλήθεια, τον δράστη ή το θύμα?
ένιωθε πως ήθελε να χτυπήσει κάποιον ή κάτι ή να χώσει το δάχτυλο στο λαιμό της και να κάνει εμετό. Αντιθέτως έπρεπε να σκουπίσει τα δάκρυά της, να παραμερίσει τα συναισθήματά της και να ενεργήσει ως επαγγελματίας. Έριξε μια γρήγορη ματιά στις σημειώσεις της πριν κάνει την περίληψη στην ομάδα της. Τι ακριβώς, λέει τις σημειώσεις από κάτω. Βίντεο 1. Μέσα δεκαετίας του 80. Αντιγραφή από βιντεοκασέτα κακή ποιότητα. Κάμερα χειρός. Ο Γκλεν και ο Γιώργεν κάνουν σεξ με διάφορες γυναίκες. Το πρόγραμμα γίνεται κατάλληλο μόνο για ενήλικες. Δεν είμαι σίγουρο αν πρόκειται για φιλενάδες ή ιερόδουλες. Όλες συμπεριφέρονται σαν πορνοστάρ. Ομαδικό σεξ με τον Γκλεν, τον Γιώργεν και τη γυναίκα του Γιώργεν, τη Λίνα. Όλοι είναι μεθυσμένοι και γελάνε. Σε διάφορες τάσεις. Τις λέει πιο κάτω, δεν τις διαβάζω. Όχι μόνο τίποτε άλλο. Υπάρχει περίπτωση να μου ρίξει και το βίντεο από αυτά που θα διαβάζω, να μου ρίξει και το... να το θεωρήσει κατάλληλο το YouTube, να μου το ρίξει, δεν ξέρεις, άστο. Δεν είναι. Λοιπόν, λέει τις τάσεις, τώρα τι κάνουν. Οκ, καταλάβατε πάντως. Εντάξει. Λοιπόν, βίντεο 2. Μέσα δεκαετίας του 90, πήγαμε σε άλλη δεκαετία τώρα, περισσότερο σεξ και βία. Καλύτερη κάμερα σε τρίποδο, λογικό, άλλη δεκαετία είναι αυτή. Μοιάζει με την Ταϊλάνδη και τα κορίτσια είναι ανήλικα. Τι κάνανε αυτοί, ρε παιδιά? Και τι δεν κάνανε? Και πάλι λέει κάποιες στάσεις, αυτά δεν τις διαβάζουμε για λόγους, καταλάβατε που σας είπα και πριν. Λέει, μία νέα γυναίκα ναρκωμένη και αλυσοδεμένη, μία σακούλα στο κεφάλι της και ένα αναμένο τσιγάρο στη ρόγα της. Αυτά τα κάνουν οι Γερμανοί στον πόλεμο εδώ πέρα, δεν είναι? Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Και αυτό, λέει, είναι μόνο η αρχή, είπε η Λίλια, σηκώνοντας το βλέμμα της από τις σημειώσεις της. Άρα ο Γκλεν και ο Γιώργεν βίασαν και κακοποιούσαν συστηματικά γυναίκες. Γιατί από τις τάσεις του σεξ που δεν σας διάβασα, κάνανε πράγματα... Εντάξει. Φάνηκε από εκεί. Τις κακοποιούσαν, τις βασανίζανε σεξουαλικά. Πάνω στο σεξ δηλαδή. Λοιπόν, η Λίλια συμφώνησε με ένα νεύμα. Να το, και κάτι διαφορετικό, ρε παιδιά. Να το. Δεν πάει, το έγνεψε καταφατικά. Να το, συμφώνησε με ένα νεύμα. Να το. Επιτέλους κάτι διαφορετικό. Τι είδους γυναίκες, ρώτησε ο Κλίπαν, οι ιερόδουλες? Δεν ξέρω. Σε κάποια βίντεο από τις αρχές της δεκαετίας του 80 είναι και η γυναίκα του Γιώργεν, η Λίνα, αλλά όχι μετά από αυτό. Στο σημείο τη χτύπησε και την αλλά όχι μετά από αυτό στο οποίο τη χτύπησε και την ανάγκασε να του κάνει επίσης στοματικό σεξ. Φαίνεται ότι έφερναν σπίτι τυχαίες γυναίκες, τις νάρκωναν και μετά τις άφηναν κάπου να συνέλθουν. Κατέγραφαν τα πάντα, ρώτησε ο Κλίπαν και η Λίλια έγνεψε καταφατικά. Τι το ήθελα και το έλεγα, ότι άλλαξε, να το, πάλι το συναντάμε. Μ' αρέσει όμως. Λοιπόν, και μετά έγραψαν τις βιντεοκασέτες σε DVD. Είναι αρρωστημένο, είπε ο Κλίπαν. Είναι απλώς ένας τρόπος να ξαναζείς και να θυμάσαι τα γεγονότα. Το βίντεο ήταν κάτι σαν συλλογή αποτρόπαια, λέει αυτός. Αποτρόπαια. Όχι αποτρόπαια, η λέξη. Αποτρόπαια, τρόπαιο. Έτσι, βραβείο δηλαδή. Κύπελο. Ο Κλίπαν κοίταξε τον Μολάντερ με αηδία. Ικβάλ, αυτό είναι όλα αρρωστημένο. Όντως. Τι κάνανε, παιδιά? Πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα μαθαίνουμε, παιδιά. Θέλω να δείτε το υλικό από ένα βίντεο. Τους διέκοψε η Λίλια. Διαφέρει από τα υπόλοιπα. Με ποιον τρόπο? Πρώτον, σε αυτό δεν υπάρχουν γυναίκες. Μόνο το θύμα μας, ο δολοφόνος μας. Όπα. Έβαλε το DVD στο μηχάνημα και πίεσε την έναρξη. Μια τρεμάμενη κοκκόδης, λέει. Η εικόνα προβλήθηκε στον τοίχο, είχε τραβηχτεί με κάμερα χειρός. Το πρώτο πλάνο έδειχνε μια σκάλα με τρεμάμενα φώτα στην οροφή και γκράφιτι στους τοίχους. Στην κάτω δεξιά γωνία υπήρχε ημερομηνία και ώρα.
1993, 13 Τετάρτου του 1993, ώρα 18 και 17. Ο Γιώργεν μπαίνει στο πλάνο. Φοράει τζιν και φούτερ με κούλα και είναι εμφανώς μεθυσμένος. Κρατάει μια μπύρα στο ένα χέρι και τη σηκώνει προς την κάμερα, καθώς χτυπά το κουδούνι σε ένα από τα διαμερίσματα. Τα χείλη του κινούνται, αλλά ο ήχος της κάμερας είναι κλειστός. Πίνει τις τελευταίες σταγόνες της μπύρας και δείχνει το πάτωμα. Η κάμερα ακολουθεί το δάχτυλό του, λέει, και ζουμάρει θολά στο Γιώργεν, που ανοίγει το φερμοάρ του και βγάζει έξω το κινητικό του όργανο, το λέω εγώ, αλλιώς το λέω εδώ μέσα. Ξέρετε πώς το λέει, καταλάβατε. Το αυτόματο zoom εστιάζει ανάμεσα στην ετικέτα της μπύρας και το γεννητικό όργανο του Γιώργεν του κατουρά μέσα στο μπουκάλι. «Τι γουρούνι», είπε η Τούβεσον κουνώντας το κεφάλι. «Λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν έχετε δει τίποτα ακόμα». «Γιατί δεν έχει ήχο», είπε ο Μολάντερ. «Νομίζω πως απλώς ξέχασαν να τον ανοίξουν. Αλλά το καταλαβαίνουν σύντομα». Συνεχίζουν να βλέπουν το βίντεο. Ο Γιώργεν σηκώνει το μπουκάλι προς την κάμερα χαμογελώντας. Στο πλάνο μπαίνει το χέρι του Γκλεν. Παίρνει το μπουκάλι ενώ ο Γιώργεν φορά σιδηρογροφιάλε και χτυπά ξανά το κουδούνι. Αυτή τη φορά πιέζει το κουμπί πολλή ώρα. Δείχνει φοβισμένος. Τα χείλη του κινούνται ξανά. Ο Γιώργεν απαντά με ένα ρέψιμο. Λοιπόν, με ένα ρέψιμο στο πρόσωπό του, λέει, και τον σπρώχνει μέσα στο διαμέρισμα. Η τρεμάμενη κάμερα τους ακολουθεί γυρνώντας σε όλο το χώρο, καθώς η πόρτα του διαμερίσματος κλείνει και κλειδώνει. Η κάμερα κάποια στιγμή σταθεροποιείται σε ένα καθρέφτη του χολ. Ο Γκλεν φαίνεται από την κορυφή ως τα νύχια, βγάζει τον εαυτό του. Σηκώνει το γεμάτο μπουκάλι χαμογελώντας και το αφήνει στο τραπεζάκι του χολ. Πιέζει ένα κουμπί στην κάμερα, ο ήχος ανοίγει. Οπα. Η συναισθηματική αποστασιοποίηση που η Τούβεσον και οι ομάδες της, λέει, είχαν καταφέρει να κρατήσουν μέχρι τώρα, λέει, κάμπτεται. Όλοι έβλεπαν πλέον καθαρά τον Γιώργεν, τον Γκλεν και τον Κλάς. Άκουγαν την αδύναμη φωνή του Κλάς να τους οικετεύει να σταματήσουν. Ανάμεσα στις δυνατές πουνιές του Γιώργεν που ακούγονταν σαν σφυριά πάνω σε καρπούζι. Ο Γκλεν παίρνει την κάμερα, πηγαίνει πιο μέσα στο διαμέρισμα, ενώ ο Κλάς δεν ακούγεται πια. Βρίσκεται αναίσθητος στο πάτωμα και να δέχεται τις σιδηρογροθιές του Γιώργεν τη μία μετά την άλλη. Το πρόσωπό του είναι κατακόκκινο από αίμα και μίξες και μοιάζει όλο και περισσότερο με μεγάλη ανοιχτή πληγή. Ο Γιώργεν έχει λαχανιάσει και έχει υδρώσει. Σταματά να τον χτυπά και σκουπίζει το ματωμένο χέρι του στην μπλούζα του Κλάς. «Γαμώτο, δεν τα παρατά τόσο εύκολα», λέει ο Γιώργεν γελώντας χερέκακα. «Διψάει, μου φαίνεται. Δώσ' του κάτι να πιει». Και φαντάζομαι τώρα τι του δώσω να πιει. Αυτό που έκανε μέσα στο μπουκάλι. Προφανώς η κάμερα χαμηλώνει στο ματωμένο πρόσωπο του Κλάς. Στο πρόσωπο μπαίνει το χέρι του Γκλεν που κρατά το μπουκάλι της μπύρας. Χύνει τα ούρα μέσα στο στόμα του Κλάς. Αυτό έγινε, αυτό που φανταζόμουν και λογικά φανταστήκατε κι εσείς. Ο Κλάς ζωντανεύει και αρχίζει να βύχει. Λίγο από το υγρό καταλήγει στο πρόσωπό του. «Μπράβο, καλό αγόρι, πιες το όλο». Πιέζει το μπουκάλι. Σε ευχαριστώ, μηχανάκι. «Μπράβο, καλό αγόρι, πιες το όλο». Πιέζει το μπουκάλι στο στόμα του Κλάς και το αδειάζει. «Άντε, πιες λίγο ακόμα». 13 Τετάρτου του 1993, 20 και 03 λεπτά. Ο Κλάς κρέμεται από τον γάτσο της λάμπας οροφής σαν σάκος του box, με τα χέρια τετωμένα πάνω στο κεφάλι του. Η καρπή του είναι δεμένη με κολλητική ταινία και αυτή με τη σειρά της είναι δεμένη γύρω από τον γάντζο.
πασχίζει να κρατήσει όρθιο το χτυπημένο του κεφάλι, αλλά αυτό ενδίδει στη βαρύτητα και πέφτει διαρκώς στο στήθος του. Ο Γκλεν χοροπηδά από το ένα πόδι στο άλλο μπροστά του, σαν να βρίσκεται σε αγώνα καράτε. Κάθε λίγο πηδά και ρίχνει κλωτσιά στο κεφάλι του Κλάς, το οποίο τεινάζεται με δύναμη στο πλάι. Πόρε φίλε, πόρε φίλε. Κράτα το κεφάλι ψηλά, είπα. Ουρλιάζει ο Γιώργεν πίσω από την κάμερα. Πλησιάζει τον Κλάς και του ρίχνει μερικά χαστούκια στο αυτί. Χριστέ μου, είσαι τόσο ιδιαστικός. Ναι, μετά λέει μια βρισιά, τον βρίζει, το λέει το γεννητικό όργανο της γυναίκας, καταλάβατε. Ναι, ο Κλάς προσπαθεί, μα δεν μπορεί να κρατήσει όρθιο το κεφάλι του. Τα χείλη του κινούνται, αλλά στην αρχή δεν βγαίνουν λέξεις. Και τότε, σας παρακαλώ, απλώς σκοτώστε με, σας παρακαλώ. Λέει με φωνή που μόλις ακούγεται. Ο Γκλεν μπαίνει στο πλάνο. Έλα, πάμε να φάμε. 13 Τετάρτου του 1993, 22 και 28 λεπτά τώρα. Ο Κλάς κοίταται ακίνητο στο πάτωμα του χολ με το σταθερό τηλέφωνο δίπλα του. Η καρπή του είναι ακόμα δεμένη με την ταινία. Πώς διάολο ήρθε ως εδώ. Η κάμερα κάνει zoom στο Γιώργιν που ανασηκώνει τους ώμους του. Δεν έχει σημασία, κόψαμε το καλώδιο. Ο Γιώργιν σηκώνει ψηλά το κομμένο καλώδιο. Αλλά αυτό λέει δεν το σκέφτηκες, έτσι. Συχαμένε μπαστάρδε. Ο Γιώργιν παίρνει το τηλέφωνο και κοπανά πολλές φορές το κεφάλι του Κλάς. Μόνο χέρια και πόδια. Λέει ο Γκλεν έξω από το πλάνο της κάμερας. Ο Γιώργιν πετάει το τηλέφωνο, πιάνει τον Κλάς από τα πόδια και τον σέρνει πίσω στο δωμάτιο. Η Λίλια πίεσε την παύση και στράβηκε στους άλλους. Συνεχίζει έτσι για μία ακόμα ώρα. Κανείς δεν μίλησε. Χριστός και Παναγία, λέει ο Κλίπαν. Αρχίζω να αναρωτιέμαι με ποιανού το μέρος είμαι. Δεν μπορώ να καταλάβω λέει πως επιβίωσε, είπε η Τούβεσον καθώς σηκωνόταν. Με συγχωρείτε, χρειάζομαι ένα διάλειμμα, λέει η Τούβεσον. Τι ώρα θα συνεχίσουμε τη συνάντηση? Ρώτησε η Λίλια. Η Τούβεσον βγήκε από το δωμάτιο λέγοντας «Δεν θα τη συνεχίσουμε». Θα σας διαβάσω λίγο γι' αυτό και η συνέχεια στο μεθεπόμενο. Να σας αφήσω και λίγο σε αγωνία. Ξύπνησε από έναν λοιπόν πόνο, λέει στην επόμενη σελίδα, ξύπνησε από έναν πόνο σαν μαχαιριά στην καρδιά. Πίεσε το κουμπί για να αυξήσει τη δόση της μορφίνης. Τίποτα δεν έγινε, οπότε το πίεσε ξανά. Θυμόταν να μετρά κάποιους άντρες με λευκά μάλλον γιατρούς. Συζητούσαν την περίπτωσή του. Από όσο θυμόταν έλεγε πως θα ζούσε, αλλά θα χρειαζόταν χρόνια θεραπείας για να περπατήσει ξανά. Ή μήπως το αντίθετο. Ότι με καμία θεραπεία δεν θα κατάφερε να περπατήσει ξανά. Προσπάθησε να μετρήσει τις μέρες που ήταν ξύπνιος, αλλά δυσκολευόταν. Όλα ήταν θολά, νοσοκόμες, εξετάσεις και γεύματα. Ήξερε ότι ήταν σοβαρά τραυματισμένος και νοσηλευόταν στο νοσοκομείο. Συνέχεια στο μεθεπόμενο. Το βλέπετε ότι όσο πάει γίνεται, εντάξει, ας μην γίνω τώρα πάλι πεζός και πω πάλι ότι γίνεται όλο και πιο ενδιαφέρον, σίγουρα το βλέπετε ότι γίνεται όλο και πιο ενδιαφέρον και φυσικά μαθαίνουμε όλο ένα
και περισσότερα πράγματα. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό με αυτό το βιβλίο, δηλαδή σε βάζει μέσα, δηλαδή βλέπεις τα στοιχεία που ανακαλύπτουν και οι ίδιοι οι αστυνομικοί, η ίδια η ομάδα εκεί, σε βάζει στο mood. Λοιπόν, σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά που ήσασταν εδώ και παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε λοιπόν στο μεθεπόμενο. Τέλεια. Εντάξει, λοιπόν, ύπνο τώρα. Ύπνο. Καλή νύχτα λοιπόν εγώ.